Η εικόνα της Νανάς Καραγιάννη μαρτυρά ότι η μάχη της με την νευρική ανορεξία είναι δύσκολη. Εκείνη παλεύει γενναία ως άνεργη τώρα πια. Διπλό το χτύπημα για την Ανά. Ο ραδιοφωνικός σταθμός όπου εργαζόταν τα τελευταία 13 χρόνια την απέλησε, όπως εξομολογήθηκε στο Star. Επαγγελματικά είμαι και εγώ σε μια αναζήτηση, όπως είναι περίπου 2 εκατομμύρια Έλληνες. Καλά, δεν μιλάμε για τον κλάδο μας τώρα, μιλάμε γενικά για όλους τους κλάδους, οπότε ψάχνω κι εγώ. Κάτι συζητάω για ένα ραδιόφωνο. Η απόλυσή της 3 ημέρες μετά την πρωτοχρονιά τη λύγησε. Και ο σύζυγός της ξέσπασε μέσω του Facebook. Πριν ακριβώς από 5 μήνες και κάτι, μιλούσα με τους υπεύθυνους του συγκεκριμένου σταθμού και για τη γυναίκα μου και το θέμα υγείας και με διαβεβαίωσαν πως θα πάρουμε απλά μία αναρωτική άδεια και πως όλα θα πάνε καλά. Αν το διαβάσεις, φίλε μου, θυμάσαι την κουβέντα μας στα Μελίσια και σου είπα: μην κάνετε τίποτα στραβό γιατί η Νανούκα έχει δώσει και τη ζωή της. Και μου έδωσες αντρίκια το χέρι σου και μου είπες: ούτε να το σκέφτεσαι. Και εσύ σήμερα το πρωί βάλετε τη χαριστική μαχαιριά στην καρδιά της. Συγχαρητήρια που μου αποδεικνύετε πόσο σταράτα και παντελονάτα λόγια λέτε. Η απάντηση που έδωσε ο ραδιοφωνικός σταθμός στο Star είναι ψεύδι μιας πρώην συνεργάτηδος. Υπήρξε ευεργεσία από την επιχείρηση, αλλά ουδής ευχαριστότερος του ευεργετηθέντος. Η Νανά είχε σταματήσει να πηγαίνει στο ραδιοφωνικό σταθμό από τότε που πήρε την απόφαση να νοσηλευτεί και να αντιμετωπίσει την νευρική ανορεξία. Παρ' όλα αυτά, πληρωνόταν κανονικά σύμφωνα με τους υπεύθυνους του σταθμού μέχρι την προηγούμενη Παρασκευή. Οπότε και την απέλησαν. Ένα θα σου πω, μην πάθει κάτι τώρα που μπήκαμε σε ένα δρόμο μετά από τόσα χρόνια, γιατί όπως σου είχα πει τότε, δεν θα τα πάμε καλά. Νιώθεις έτοιμη να ξαναβγείς πάλι στη δημοσιότητα? Κανονικότατα, ναι. Και μάλιστα έχω και συμβουλή, εντολή γιατρού γι' αυτό. Οι γιατροί μου έχουν πει ότι τώρα πια μπορώ κανονικά και να εργαστώ και να είμαι μέσα στα πράγματα και ότι πολύ καλό θα μου κάνει ένα αντικείμενο να έχω, ξέρεις. Για να ασχολούμαι, επειδή να ξυπνάω στο πρωί και να ξέρεις ότι, οκ, okay, έχω να κάνω αυτά τα πράγματα. Το στοίχημα που έχει βάλει είναι να φτάσει τα 50 κιλά. Μακρύς ο δρόμος. Από όταν ξεκίνησε τη θεραπεία, ζύγιζε μόλις 30 κιλά. Παράλληλα με αυτό το γολγοθά, ψάχνει και δουλειά. Μέσα στο νοσοκομείο, εγώ κατάλαβα τι παίζεται. Έξω, όχι, δεν φοβόμουν. Του ατρομήτου. Δηλαδή, με τις τόσες πολλές εξετάσεις και αυτό και το προβληματισμό των γιατρών και το ότι οι πρώτες εξετάσεις, αφού δεν βγαίνανε καθόλου καλές, και την ανησυχία και όλο αυτό το που γινόταν, εκεί κατάλαβα ότι μάλλον κάτι χοντρό παίζεται. Γι' αυτό σου λέω: μωρέ, θέλει επαγγελματική βοήθεια. Ξεχνιέσαι, δεν ξέρω. Είναι δύσκολο πολύ. Στο πλευρό της, το στήριγμά της, ο σύζυγός της.